Το απόγευμα πρέπει να δώσουμε όλοι μας το παρόν για να ενισχύσουμε το Σίδνεο Olympic στο δύσκολο αγώνα που έχει.
συγχαρητήρια. Για να σας καλησπερίσει ο πρόεδρος του Συλλόγου. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί κύριοι προσκεκλημένοι, μέλη και φίλοι της αδελφότητός μας, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου μας, σας καλωσορίζουμε όλους και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που με την παρουσία σας βοηθήσατε να στεφθεί με μεγάλη επιτυχία ο ετήσιος χορός του Συλλόγου μας. Αναπρώτον, θα ήθελα να καλωσορίσω αυτοπροσώπους τους πρώην Προέδρους του Συλλόγου μας, που χάρη στους σκόπους εκείνων και των εκάστοτε Διοικητικών Συμβουλίων και την καθολική συμπαράσταση όλων σας, φυσικά, αξιωθήκαμε σήμερα όλοι μας μαζί να γιορτάσουμε την εθνική μας επέτειο 25η Μαρτίου και ονομαστική εορτή του Συλλόγου μας, της μεγαλόχαρης Ευαγγελιστρίας του Εκκλησίας του χωριού μας, που είναι το στολίδι του χωριού μας. Κύριε Γιάννη Ψωμά, πρόεδρε της Μητυληναϊκής Αδελφότητος, κύριε Σπανέλη, πρόεδρε του Αδελφού Συλλόγου Κλωμαριτών και Περιφόρων, κύριε Γιώργο Μαυραγάνη, κύριε Παντελή Κουτσουραδί, κύριε Γκρέκ Ζαδέλη, κύριε Τζο Μαλαμάς, μετά το συζύγο σας φυσικά, είναι τιμή μας που σας έχουμε απόψε μαζί μας όλους σας. Ιδιαιτέρως καλωσορίζω τον κύριο Γιάννη Ψωμά, πρόεδρο της Μητυληναϊκής Αδελφότητός μας, και μια θερμή παράκληση από εμένα προσωπικά. Είναι καθήκον όλων μας να υποστηρίξουμε κατά δύναμη την κάθε εκδήλωση της Μητυληναϊκής Αδελφότητός μας, γιατί είμαστε κι εμείς ένα κομμάτι από αυτή την αδελφότητα. Επίσης, καλωσορίζω τον κύριο Γιάννη Σπανέλη, πρόεδρο του Αδελφού Συλλόγου Κλωμαριτών και Περιχώρων, μετά του Διοικητικού Συμβουλίου του, και εύχομαι αυτή η αλληλοϊποστήριξη να συνεχιστεί και στο μέλλον, να είμαστε ενωμένοι Φίλοι μου, ενωμένοι θα μπορούσαμε να κάνουμε πάρα πολλά. Διχασμένοι όμως τίποτε. Και τον αιματοδότη, που όπως σας έχουμε πληροφορήσει όλους σας, γίνονται προσπάθειες να αγοράσουμε για το ΚΑΤ Πλωμαρίου, το οποίο εξυπηρετεί τους χωριανούς μας, όπως διαπίστωσα και εγώ όταν βρισκόμουν πέρυσι στην Ελλάδα. Και γι' αυτό και για το γεροτροφείο που γίνονται ενέργειες να λειτουργήσει στο χωριό μας, όπως θα διαβάσετε στα παλιγουριανά νέα, θα μπορέσουμε να συνδράμουμε ή σε άλλους φιλανθρωπικούς σκοπούς, και το ξανατονίζω πάλι, ενωμένοι όλοι μας, μόνο θα μπορέσουμε να πάρουμε κάτι, να βάλουμε θεμέλια και για τον σύλλογό μας. Εδώ μια φάρμα, ένα κτίριο ή οτιδήποτε αποφασίσετε εσείς τα μέλη, με την υποστήριξη όλων σας. Φίλοι μου, σας ανακοινώνω ότι στον προηγούμενο χορό που είχαμε διοργανώσει με Αδελφό Σύλλογο Κλωμαριτών, συγκεντρώσαμε από προσφορές $1.370. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους κύριους που πρόσφεραν αυτά τα χρήματα για τον αιματοδότη. Εάν υπάρχει κάποιος άλλος φίλος μας που θέλει να κάνει καμιά προσφορά, είναι δεχτή, μπορεί να επικοινωνήσει με το Συμβούλιο ή το δικό μας ή των Κλωμαριτών. Τα κέρδη από αυτό το χώρο που διοργανώσαμε, καθώς και από εκδρομή που είχαμε διοργανώσει στο Σανσούζι, είχαν μαζευτεί ένα ποσό όλων καθαρό
καθαρό ποσό $3.860, τα οποία κατατεθήκανε σε ξεχωριστό λογαριασμό για αυτό το σκοπό. Εάν κανένας φίλος... Σας ανακοινώνουμε ότι για τον ίδιο σκοπό διοργανώνουμε χορό το Σαββάτο 9 Ιουνίου, το Long Weekend, στο Μετελληναϊκό σπίτι. Επίσης, ακόμη ένας χορός θα ανακοινωθεί η ημερομηνία αργότερα για αυτόν τον ίδιο σκοπό και ελπίζουμε ύστερα από αυτές τις διοργανώσεις να μπορέσουμε να μαζέψουμε όλο αυτό το ποσό που χρειάζεται για τον αιματοναλυτή. Φίλοι μου και φίλοι, είμαι τόσο συγκινημένος από αυτή την υποστήριξή σας στη σημερινή χοροσπυρίδα μας και σας υπόσχομαι ότι εάν συνεχίσετε να μας υποστηρίζετε έτσι όλοι σε κάθε μας εκδήλωση, μας δίνετε το κουράγιο να συνεχίσουμε το έργο που έχουμε αναλάβει για όσον καιρό μας χρειάζεστε, ο σύλλογο μας από οποιαδήποτε θέση και αν είναι. Συγγνώμη που σας εκούρασα λιγάκι. Θα ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά στους Βαγγέλιδες και Ευαγγελίες. Σας εύχομαι όλους εκ του Διοικητικού Συμβουλίου μας καλό Πάσχα να περάσουμε και ενότητα. Ζήτω 25η Μαρτίου, ζήτω το Παλιοχώρι. Και τώρα, για να συντομεύουμε, θα παρακαλέσω τον κύριο Γιάννη Ψωμά, πρόεδρο της Μετελληνικής Αδερφότητας, εάν έχει την καλοσύνη να μας πει δύο κουβέντες. Thank you, κύριε Ψωμά. Κύριε Πρόεδρε, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την ευγενική σας πρόσκληση και δεύτερον να ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά για την τοπική σας γιορτή. Επίσης, μαζί με τις ευχές για το Άγιο Πάσχα, εύχομαι όπως σας είπε ο Πρόεδρος, αγάπη μεταξύ μας και προπαντός ενότητα. Ζήτω το Παλιοχώρι! Κύριε Μαυραγάνη, σαν πρώτος πρόεδρος που ήσουν στην αδελφότητά μας, εάν έχεις την καλοσύνη μπορείς να έρθεις να πεις και εσύ δύο λέξεις. Ο κύριος Γιώργος Μαυραγάνης. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί αδελφοί, κυρίες και κυρίες, καλωσορίσατε στο χορό της αδελφότητάς μας. Είμαι υπερήφανος που ο σύλλογος μας μέχρι σήμερα έχει κρατήσει με δυνατή ορμή στο σκοπό του και θα ήθελα μια μέρα να μπορέσει να βάλει μια ρίζα στο σκοπό τον οποίο θα μείνει για πάντα για τα παιδιά μας. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλο το Συμβούλιο και όλους τους Προέδρους που είναι εδώ πέρα που βοηθήσανε με τη συμπαράστασή τους να μας φέρουν εδώ πέρα και να φερθεί η αδελφότητά μας μία αξιόπαινη η οποία χρειάζεται μεγάλο χειροκρότημα, η Ευαγγελίστρια του Παλαιοχωρίου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό Πάσχα όλους σας. Κύριε Ζαβέλη, πώς έχει την καλοσύνη να μας πείτε και σε δύο λέξεις. Ο κύριος Παντελής Τσουραδής. Ένα σας παιδιά με τη σειρά. Μης προχωράσετε. Κύριε Τσουραδή, θέλεις να πεις και σε δύο λέξεις. Επόμενος, κύριε Γιάννη Μαλαμά. Θα φωνάξω το φίλο μου το Γιάννη το Σπανέλη, δεν πέρασε παιδιά. Κύριε Σπανέλη, πρόεδρε των πλωμαριτών, έλα αν έχεις την καλοσύνη να πεις και σε δύο λέξεις για να συντομεύουμε. Συγγνώμη, δεν θα αργήσουμε ένα λεπτό, δεν θα καθίσουμε πολύ. The speaker
Πρόεδρε Πίτα, σου χρειάζεται συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα για τη μεγάλη επιτυχία που είχατε εσύ και το Συμβούλιο σας και για την πολλή δουλειά που κάνετε για να φέρετε όλο τον κόσμο αυτό. Για να έρθουν όλοι εδώ θα πει ότι αναγνωρίζουν το έργο σας και τις θυσίες σας και όλοι μαζί έρχονται για να σας υποστηρίξουν και γι' αυτό σας χρειάζεται συγχαρητήρια. Εγώ προσωπικά για την τιμή που μου δώσατε εδώ απόψε σας ευχαριστώ όλους και τους παλαιοχωριανούς για την αγάπη και τον Πρόεδρο και το Συμβούλιο. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω εκ μέρους μου δύο πράγματα πολύ σύντομα. Παλαιοχώροι και Πλωμάροι είμαστε κοντά. Δεν έχουμε διαφορές, είμαστε φίλοι. Απόψε φαίνεται, απόψε δείχνουμε, έγινε μια αρχή πριν λίγο καιρό και δείχνουμε τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί ενωμένοι. Δεν είναι μονάχα το Πλωμάρι, είναι και το Παλαιοχώρι και μαζί μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον και να κάνουμε μεγάλα έργα και έτσι απαλλάσσουμε και τη μητριναϊκή αδερφότητα, γιατί δεν μπορούμε να πάμε να γυρεύουμε από την αδερφότητά μας η οποία έχει ανάγκη από εμάς να μας βοηθά οικονομικά. Λοιπόν, μια θερμή παράκληση σας κάνω, ο όχι αιματοδότης, αιματολήπτης, μάλιστα, με συγχωρείτε, ο αιματολήπτης που λέμε να αγοράσουμε είναι ένα πράγμα το οποίο αιματοαναλυτής, το βρήκαμε παιδιά, λέγεται αιματοαναλυτής.